Είχα ένα πρόβλημα με το συνεργείο και σκεφτόμουν αντί να δανειστώ να πάρω τα λεφτά από το λογαριασμό. Δεν είπα τίποτα στη Βίκη, σκέφτηκα θα τα βάλω λίγο, αλλά τώρα και με την παγκόσμια κρίση. Αυτό είναι. Η παγκόσμια οικονομική κρίση. Γιατί αλλιώς εσύ δουλεύεις από το πρωί μέχρι το βράδυ. Σίγουρα. Ναι, μας είναι, δεν είναι τίποτα. Είχα ένα πρόβλημα με το συνεργείο και σκεφτόμουν αντί να δανειστώ να πάρω τα λεφτά από το λογαριασμό. Δεν είπα τίποτα στη Βίκη, σκέφτηκα θα τα βάλω λίγο, αλλά τώρα και με την παγκόσμια κρίση. Αυτό είναι. Η παγκόσμια οικονομική κρίση. Γιατί αλλιώς εσύ δουλεύεις από το πρωί μέχρι το βράδυ. Και τι να πω τώρα στην κυρία Βίκη, ότι ο γιος σου δεν θα γίνει πιλότος επειδή δεν υπάρχει μία. Όχι, μην το πεις. Βαρέθηκε ο καναπέ μου να βλέπει τον κόλο σου. Ναι, ρε, σε Διονύση, με αυτό το παλιό καναπέ εκεί πέρα υπάρχουν κάτι καινούργια εκεί πέρα, φράτη, ωραίοι. Με αυτό το καναπέ να πούμε, άλλαξε τα ναυπιά. Τι γίνεται, μεγάλο, θα παλέψετε? Δεν βγάζει. Πώς θα βγάλει? Για να βγάλει πρέπει να βάλεις. Ασήμωσε και θα βγάλει. Έτσι θα βγάλει. Τι είναι, ξερνάει μόνο του. Όταν ήμουν μικρός, η μάνα μου μια φορά με είχε πιάσει τα πράσα και νόμιζε ότι έχω πυρετό γιατί ήμουν αναψοκοκκινισμένος. Και γιατί μιλάμε σιγά? Αφού με πιάσει τα πράσα, πώς να πω, με πιάσει τα πράσα.